κάποιος διέφυγε της προσοχής μου, ζητώ την κατανόησή του. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού και Εξωτεριστικού Συλλόγου Αργαϊκίου Πύργου, Αγία Παρασκευή 2013, σας καλωσορίζω σε μια ιδιαίτερα σημαντική για εμάς συνάντηση. Πολιτισμός ήταν η αιτία. Το ότι βρισκόμαστε εδώ είναι σημαντικό, μέσα σε αυτές τις αντίξωες συνθήκες που ζούμε, με αυτή την οικονομική κατοχή που βιώνουμε. Εμείς εδώ σήμερα θα αφήσαμε όλα στην άκρη, γιατί μας συνδέει όλους μας κάτι κοινό. Το ενδιαφέρον για τον πολιτισμό αυτού του τόπου. Όλοι μας, πιστεύω, είμαστε άτομα με όνειρα και ευαισθησίες, σε ένα κοινωνικό πολιτικό περιβάλλον που καταραίει γύρω μας. Μόνο ο πολιτισμός μπορεί και πρέπει να μείνει αλόβητος, ώστε να μας βοηθήσει να αντέξουμε την κατάρρευση. Γιατί πολιτισμός σημαίνει κάθε τι που κάνει ο άνθρωπος για να βελτιώσει και να προγραμματίσει τη ζωή του. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε κι εμείς. Η προσφορά στον πολιτισμό είναι εθελοντική, πάνω από συμφέροντα και ματαιοδοξίες. Ο πολιτισμός δεν έχει απόφαση. Για τις παραθέσεις, οι υπερκακίες, τα μικροκομματικά συμφέροντα οδηγούν σε αντίθετα αποτελέσματα. Αυτή εδώ η κοινωνία πιστεύω θα έχει βιώσει όλα. Καιρός για νέα ανανεωμένη δράση. Έχουμε τόσα πολλά να κάνουμε. Ελάτε μαζί μας, βοηθήστε μας, συμβουλεύστε μας, στηρίξτε μας. Το να παραμείνει κάποιος απλώς θεατής και κριτής, καλοπροαίρετος ή κακοπροαίρετος, δεν έχει πραγματικά στο σήμερα που ζούμε κανένα νόημα. Είμαστε πολύ λίγοι και δεν το ξέρουμε. Ζούμε σε έναν αξιόλογο τόπο, απείρους φυσικούς κάλους. Έχουμε ιστορία, λαογραφία, παράδοση. Του αξίζει λοιπόν αυτού του τόπου μια καλύτερη συμπεριφορά από εμείς. Ελάτε να υλοποιήσουμε τους στόχους του τόπου. Να καλλιεργήσουμε τα γράμματα και τις τέχνες. Να καταγράψουμε τα πολιτιστικά και ιστορικά στοιχεία της περιοχής μας. Να συγκεντρώσουμε φωτογραφίες και αρχεία. Εδώ έχω να σας πληροφορήσω ότι το Συμβούλιο μας προχωράει στις τελικές επαφές για τη στέγασή του. Ελάτε να οργανώσουμε θεατρική ομάδα, χορευτικό, μια χοροδία. Ενδιαφερθείτε, γραφτείτε, συνδρομητές, έτσι ώστε να γίνουμε ένας δυνατός, εύρωστος και πολιτιστικός σύλλογος. Και αν ακόμη δεν σας έχω πείσει για την αναγκαιότητα της ύπαρξης του πολιτισμού στη ζωή μας, σκεφτείτε τα παιδιά. Έχουμε τεράστια ευθύνη απέναντι μας. Το μόνο που ξέρουν στο μέλλον είναι όλα αυτά που μαθαίνουν από την τηλεόραση. Εικόνες μιας σκληρής πραγματικότητας που ήθελα να την αλλάξω. Στο χώρο εδώ απόψε, το ίδιο. Έχουμε ένα κοντί για την ενίσχυση του Ταμείου, του Πολιτιστικού Συλλόγου. Όποιος έχει τη δυνατότητα, μπορεί και θέλει να μας βοηθήσει, θα πραγματοποιήσουμε και εμείς το στόχο μας. Η πρόσκληση της σημερινής εκδήλωσης απεστάλλει στους φορείς, στους συλλόγους και κυρίως στα μέλη του συλλόγου. Πολλοί από τα μέλη δεν ήρθαν. Κάποιοι λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων ή λόγω προβλημάτων υγείας δεν μπόρεσαν να έρθουν. Μας έστειλαν τις ευχές τους και την υποχρέωση και την υπόσχεση ότι θα είναι δίπλα μας σε ό,τι χρειαστεί. Κάποιοι άλλοι όμως δεν ήρθαν επιδεικνύοντας αδιαφορία, αδράνεια, οχαλδευτισμό. Κρίμα. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους βοήθησαν για το σύλλογο, υλικά και πνευματικά, και επίσης όλους και όλες που βοήθησαν για την απόψινή χωροεσπερίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κατερίνα, όχι, όχι, όχι. Ονομάζομαι Σταυρόπουλος Χρήστος και εκπροσωπώ το Πολιτιστικό Σύλλογο του χωριού μας από τη θέση του Ταμείου.
Ο σύλλογος για εμένα είναι ό,τι καλύτερο έχει δημιουργηθεί στο χωριό μας. Αγκαλιάζοντας τους χωριανούς μας, τους φίλους μας και τους συνανθρώπους μας, ζεσταίνοντας σχέσεις, φιλίες, περνάμε όμορφα και έτσι δημιουργείται ζωή. Τη ζωή μας πρέπει κάθε μέρα, κάθε στιγμή να την απολαμβάνουμε, να τη χαιρόμαστε, να τη ζούμε. Με το χαμόγελο στα χείλη. Γιατί απολαμβάνω τη ζωή σημαίνει ξέρω να την τιμώ. Σημαίνει εμβαθύνω στην ουσία των πραγμάτων, πιστεύω σε μένα, υπερασπίζομαι τις επιλογές μου, στηρίζω τους φίλους μου, σέβομαι τις αξίες που πηγάζουν από την οικογένειά μου και που διάλεξα να προσφέρω. Απολαμβάνω τη ζωή σημαίνει προσπαθώ να ζω σε αρμονία με τον εαυτό μου, με την οικογένειά μου και με τους άλλους. Και τα καταφέρνω. Γιατί χρόνο με το χρόνο η ευγένεια και το ήθος κάνουν γιατί χρόνο με το χρόνο η ευγένεια και το ήθος κάνουν τη ζωή μας καλύτερη. Θέλω να περάσουμε ένα πολύ όμορφο βράδυ, γιατί σήμερα η ιδέα νέων ανθρώπων γίνεται πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεσιμότατοι κύριοι πρόεδροι των τοπικών διαμερισμάτων της περιοχής, κύριοι αντιδήμαρχοι, κύριε πρόεδρε της ΔΕΙΑΠ, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, εδώ σήμερα γίνεται κάτι ιδιαίτερα σημαντικό. Και αυτό το λέω μέσα από το βάθος της καρδιάς μου, το πιστεύω. Γιατί όταν σε τέτοιους καιρούς υπάρχει ακόμη το κουράγιο και η αντοχή να μιλήσουμε για πολιτισμό, σημαίνει ότι κάτι καινούριο γεννιέται, ότι η ελπίδα παραμένει ζωντανή. Ο κ. Μαχαίρας πριν ουσιαστικά κάλυψε αυτά που ήθελα να σας πω. Θα είμαι πολύ σύντομος στο χαιρετισμό μου αυτόν. Κυρίες και κύριοι, πολιτισμός είναι μια λέξη που έχει τη ρίζα της πόλης, από την οποία ρίζα προέρχονται όλες οι κατακτήσεις του μυαλού του ανθρώπου. Πολιτισμός σήμαινε η ανθρώπινη δραστηριότητα των ανθρώπων που έφευγαν από την ύπαιθρο και δημιουργούσαν τις πόλεις, δημιουργούσαν αστικά κέντρα και έτσι ξέφευγαν από την σκληρή χειρονακτική εργασία όλες τις ώρες της μέρας και της νύχτας και τους έμενε χρόνος για να ασχοληθούν με κάτι πιο πέρα από την επιβίωση. Πόλης ήταν ο χώρος συγκέντρωσης των ανθρώπων, πολιτισμός ήταν η ζωή τους και στη συνέχεια ήταν η προσπάθειά τους να κάνουν τη ζωή πιο όμορφη. Δεν είναι ο αγώνας για την επιβίωση, είναι ο αγώνας για να ομορφύνουν τη ζωή τους. Όπως θα λέγαμε, επιτρέψτε μου αυτή τη λέξη, το επικοδόμημα, δηλαδή το πάνω από το καθημερινό μόχθο για την επιβίωση. Ήταν η προσπάθεια των ανθρώπων να κατανοήσουν τη σχέση της ζωής με το θάνατο, τη σχέση της ζωής με τον έρωτα, με τα πάθη, με αυτό που είναι ο άνθρωπος. Έτσι δημιουργήθηκαν οι τέχνες, η ποίηση, η γλυπτική, η ζωγραφική, το θέατρο, μετά ο κινηματογράφος, αλλά ταυτόχρονα και η ποιότητα στην καθημερινή ζωή.
το φαγητό είναι η ανάγκη του ανθρώπου για να επιβιώσει, το καλό φαγητό, η ποιότητα στο φαγητό είναι ο πολιτισμός. Αυτό που λέμε σήμερα γευσηγνωσία, καλή γεύση, είναι στοιχείο του πολιτισμού. Τα λέω αυτά για να τονίσω την σημαντικότητα αυτού του εγχειρήματος σήμερα. Νομίζω, παιδιά, ότι ο σύλλογός σας έχει έδρα, το θέμα αυτό έχει λήξει, αυτό το σχολείο είναι η έδρα σας. Επομένως, από σήμερα, από χθες, ο Πολιτιστικός Εξωαριστικός Σύλλογος του Αρβανίτη έχει έδρα του το Δημοτικό Σχολείο στο Αρβανίτη. Μια μικρή παρένθεση. Η ρίζα πόλης έχει να κάνει και με την πολιτική, είτε μας αρέσει είτε όχι. Και βεβαίως μια ευχή να είναι κανείς μακριά από την πολιτική, δεν ξέρω αν μπορεί να οδηγήσει κάπου, γιατί η πολιτική είναι η τέχνη να οργανώνει στην κοινωνική συμβίωση. Είτε μας αρέσει είτε όχι, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Πρέπει να βρεις μια τέχνη για να μπορέσεις να συμβιώσεις, ιδίως σε τόσο δύσκολους καιρούς που ζούμε σήμερα. Έχετε ένα πλεονέκτημα, αν μπορεί κανείς να το πει πλεονέκτημα, ότι η οικονομική κρίση θα σας αγγίξει τελευταίως. Αν φτάσει, ελπίζουμε να μην φτάσει μέχρι εδώ, είστε οι άνθρωποι που ασχολούνται με την πρωτογενή παραγωγή. Κάτι σπάνιο στην Ελλάδα σήμερα. Οικοδομήσαμε μια χώρα που οι άνθρωποι σταμάτησαν να παράγουν. Έχετε αυτό το προτέρημα, το προνόμιο, ειλικρινά αξιοποιήστε το και στήστε ένα πολιτιστικό οικοδόμημα πάνω σε αυτό, πάνω στη δουλειά, πάνω στην πρωτογενή παραγωγή. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ που με τιμήσατε και με καλέσατε σήμερα εδώ. Ειλικρινά δεν το λέω γιατί πρέπει να πω κάτι τυπικό. Αισθάνομαι ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί βλέπω ότι η ζωή συνεχίζεται. Να είστε όλοι καλά. Τώρα θα συζητήσουμε τα χορευτικά του Ιδρυτικού Συλλόγου καθώς και το Δημοτικό Σχολείο Γαράφλα Μαγούλας. Θα ξεκινήσουμε με το χορευτικό του Λαογραφικού Συλλόγου Ολένη. Πολιτιστικός Λαογραφικός Σύλλογος η Ολένη. Πρόεδρος του Συλλόγου Δημητρακάκη Αγγελική. Χορή Πελοποννήσου. Παρουσιάζει η μεγάλη χορευτική ομάδα του Πολιτιστικού Λαογραφικού Συλλόγου η Ολένη.
Πιτάκαλο. Yeah.